Αυτό είναι πραγματικά ένα τέλειο προπονητικό γεύμα. Είναι ο καλύτερος, δεν το πιστεύω. Κοίτα. Γράφει πολύ ωραία. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα λίγο διαφορετικό βίντεο που κλείνει κάπως απότομα. Ένα βίντεο μετά από μία εβδομάδα αποχής μου. Όπως σας έχω πει, το λέω και τώρα να το ξέρετε, εάν δείτε να απέχω από το ραντεβού μας το εβδομαδιαίο κάθε Δευτέρα στις 8, χωρίς να έχω ενημερώσει, δηλαδή δεν τίθεται θέμα ότι θα λείπω ή θα πάρω κι εγώ λίγο χρόνο τον Αύγουστο για διακοπές ή την Πρωτοχρονιά ή το Πάσχα. Αν έχω λείψει ή λείψω ξανά χωρίς να έχω προειδοποιήσει, σημαίνει ότι πραγματικά ο λόγος ήταν πάρα πολύ σοβαρός. Έτσι έγινε και τώρα. Αυτό λοιπόν το βίντεο που θα παρακολουθήσετε σε πάρα πολύ λίγα δευτερόλεπτα είχε ξεκινήσει να γυρίζεται γιατί δεν ήθελα καθόλου να σας αφήσω χωρίς βίντεο την προηγούμενη Δευτέρα και ο σκοπός του ήταν να είναι εβδομαδιαίο. Κάπου όμως προς το τέλος της εβδομάδας οι λήψεις διακόπηκαν γιατί ήταν αδύνατο πραγματικά. Έκανα ό,τι μπορούσα αλλά ήταν αδύνατο να συνεχίσω τις λήψεις, αδύνατο να ολοκληρώσω το μοντάζ. Οπότε φτάσαμε σε αυτή τη Δευτέρα, δεν πειράζει. Life happens και δεν μπορούμε να τα προγραμματίζουμε όλα. Ελπίζω λοιπόν να απολαύσετε αυτό το βίντεο και να σας κρατήσει όμορφη συντροφιά όπως και τα υπόλοιπα. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Ανοίγω την κάμερα, ανοίγω αυτό το vlog γιατί πραγματικά δεν ήθελα καθόλου να υπάρξει εβδομάδα που δεν θα σας ανεβάσω βίντεο. Παρ' όλα αυτά θα εξηγήσω αμέσως τι συμβαίνει. Μεταφέρθηκα στην κουζίνα γιατί εδώ πραγματικά κάθομαι εδώ και πολλές ώρες. Είναι Δευτέρα πρωί. Ξεκίνησα να γυρίζω αυτό το βίντεο εχθές με σκοπό ότι θα κάνω ένα βίντεο reset του Ιουνίου. Καλό μήνα λοιπόν! Όμως δεν κατάφερα να το γυρίσω διότι είχα σχεδιάσει ότι θα πάω στη θάλασσα, μετά ότι θα επιστρέψω και θα κάνω δουλειά στο σπίτι, θα δείξω κάποια από τα αγαπημένα μου προϊόντα και όλο αυτό. Όμως, ο καιρός κάπως μας τα χάλασε. Τελικά αποφασίσαμε να πάμε για καφέ. Όταν γυρίσαμε από τον καφέ, εγώ ένιωθα πάρα πολύ. Πώς να το πω, ότι ήθελα να απομονωθώ αρκετά. Δεν ήθελα να ανοίξω κάμερες, δεν ήθελα να κάνω τίποτα. Όσοι με ακολουθείτε στο Instagram, έκανα τελικά ένα live εχθές το απόγευμα και τα είπα. Όσοι δεν με ακολουθείτε, βάζω το Instagram εδώ να μπείτε οπωσδήποτε, γιατί εκεί έχουμε πιο καθημερινή επαφή. Έκανα λοιπόν τις δουλειές του σπιτιού και μετά ήθελα να κάνω ένα live έτσι στο Instagram με ερωτοαπαντήσεις και ήθελα το χρόνο μου που τελικά δεν κατάφερα να το πάρω, γιατί το απόγευμα χρειάστηκε να μιλήσω πολλές φορές στο τηλέφωνο για δουλειά, παρότι ήταν Κυριακή και αυτό συμβαίνει όταν κάνεις κινήσεις, πώς να το πω, δικές σου. Δεν δουλεύεις για κάποιον ώστε να δουλεύεις το ωράριο εργασίας και να φεύγεις. Μπορεί να προκύψει το οτιδήποτε ανά πάσα στιγμή. Εγώ λοιπόν αυτή την περίοδο είμαι στα όρια. Αφού σκεφτόμουν ότι δεν θα καταφέρω να κάνω βίντεο για αυτή την εβδομάδα. Όμως δεν ήθελα, ήθελα να το κάνω. Απλά θα το κάνω με τις συνθήκες που τελικά μπορώ αυτή την εβδομάδα να γυρίσω σκηνές και βίντεο. Γι' αυτό και οι πρώτες σκηνές του βίντεο ήταν από την εισαγωγή. Την έναρξη της Κυριακής μου που τελικά δεν κατάφερα να ολοκληρώσω. Έτσι λοιπόν θα κάνω ένα κάτι σαν εβδομαδιαίο, σαν μερικές ημέρες της εβδομάδας, βλογκάκι, που κάποια στιγμή μέσα σε αυτές όποτε μπορώ να σας δείχνω κάποιες σκηνές από τη ζωή μου θα σας δείχνω και όποτε μπορώ να σας δείξω ήρεμα να κάτσω, δεν ξέρω ποια μέρα θα είναι αυτή, σίγουρα όχι πριν το Σάββατο, κάποια αγαπημένα μου προϊόντα, γιατί στο reset του μήνα πάντα θέλω να δείχνω κάποια αγαπημένα προϊόντα που έχω να συστήσω ή όχι. Οπότε αυτό θα το κάνω μάλλον προς το τότε. Μέχρι τότε δεν θα τραβάω σκηνές κάθε μέρα γιατί δεν έχει και νόημα. Δηλαδή η ζωή μου είναι αρκετά βαρετή αυτή τη στιγμή. Είμαι το πρωί στο γραφείο, Δευτέρα, Τρίτη, Πέμπτη γυμναστήριο και τις υπόλοιπες μέρες δουλειά.
Και μετά το γυμναστήριο δουλειά, εκτός από σήμερα που μετά το γυμναστήριο Δευτέρα έχω την ψυχοθεραπεία. Ένας τέτοιος χαμός. Το καλό είναι ότι σήμερα κατάφερα να φάω πρωινό έγκαιρα, οπότε δουλεύω με πολύ περισσότερη ενέργεια και διάθεση. Έχω και τον καφέ μου δίπλα μου. Γιατί υπάρχουν μέρες που δεν καταφέρνω να φάω πρωινό το πρωί. Με το που ανοίξω το λάπτοπ έχω τελείωτα email που πρέπει να απαντήσω. Και γίνεται κάπως έτσι αυτός ο χαμός. Τώρα όμως θα σας αφήσω για να συνεχίσω τη δουλειά μου. Όση ώρα μιλάω, 3-4-5 λεπτά, έχω κάνει ήδη διάλειμμα. Οπότε συνεχίζω. Η Δευτέρα μου θα είναι αυτή δουλειά, προπόνηση, ευτυχώς. Δηλαδή ανυπομονώ να έρθει αυτή η ώρα. Και ψυχοθεραπεία, τρέχοντας μετά να τα ετοιμάσω όλα τα πράγματα, ξέρετε, για αύριο το πρωί που ξεκόνομαι πάλι στις 6 και πηγαίνω στο γραφείο. Δεν κοιμάμαι πολύ αυτή την περίοδο για να τα προλάβω, αλλά ορκίζομαι πως ετοιμάζω 3 πολύ ωραία πράγματα για τον Οκτώβριο. Θα το αφήσω εκεί γιατί Σεπτέμβριο μπορεί να μην είναι έτοιμα. 3 και τελείως διαφορετικά και δεν ξέρω αν σας πηγαίνει και το μυαλό. Αν έχετε έτσι, έστω και για ένα τι μπορεί να είναι ένα από τα 3, αφήστε μου σχόλιο να δω λίγο αν μαντεύετε και τι και πώς και τέτοια πραγματάκια. Αυτά, σας αφήνω για την ώρα να συνεχίσω τη δουλειά και θα λέμε αργότερα στο βίντεο. Αυτό είναι πραγματικά ένα τέλειο προπονητικό γεύμα, γιατί έχουμε αρκετή ενέργεια από το ψωμί, παίρνουμε τα θρεπτικά μας συστατικά από τις φράουλες και λίγα λιπαρά από το φυστικό βούτυρο. Πριν την προπόνηση χρειαζόμαστε απαραίτητα ενέργεια υδατάνθρακας. Θα μπορούσα να έχω και μπανάνες επάνω αντί για φράουλες, αλλά εγώ προτιμώ τις φράουλες. Γιατί η μπανάνα δεν μου αρέσει τόσο, όχι για κάποιο άλλο λόγο. Τέλειο. Μόλις γύρισα από το γυμναστήριο, η ώρα είναι 8 παρά τέταρτο. Ίσα και οριακά έκανα ένα ντουζάκι, 2 κρέμες. Πολύ γρήγορα για να μην μείνει και αφυδατωμένο το δέρμα, ειδικά η περιοχή των ματιών. Μετά το μακιγιάζ δεν θέλω να με τραβάει. Να βάλω τη ρόμπα μου, τις πιτζάμες μου, φοράω από κάτω ό,τι φορούσα και το πρωί. Και σε 12 λεπτά ακριβώς έχω ψυχολόγο. Γιατί το τέλειο όταν κάνεις ψυχοθεραπεία online και από το σπίτι είναι ότι μπορείς να φοράς μια χαρά τη ρόμπα σου. Έτσι κι αλλιώς το λάπτοπ, να φέρω το λάπτοπ, μισό λεπτό. Να ανάψω και φως. Έτσι κι αλλιώς το session όλο γίνεται από το λάπτοπ, οπότε είναι εδώ η απόσταση, είναι αρκετά κοντινό. Δεν φαίνεται τίποτα άλλο, αλλά και να φαίνεται ότι μας πειράζει. Και είναι τέλειο. Τώρα το μόνο που θα προλάβω να φάω είναι ένα κριτσίνι 2 με το αγαπημένο μου χούμους, που πια έχω σταματήσει να το τρώω αυτό το σνακ. Το τρώω μόνο σε τέτοιες έκτακτες περιπτώσεις, όπως τώρα που γύρισα οριακά. Και το μόνο που πρόλαβα να κάνω είναι ένα ντους, να φάω δύο βουκές και να κάτσω στο λάπτοπ, γιατί σε 10 λεπτά από τώρα έχω ψυχοθεραπεία. Γεια Σοφία, καλώς. Γεια σου η Άνθη. Τετάρτη πρωί, είμαι τόσο κουρασμένη, δεν θέλω να σηκωθώ καθόλου, αλλά δεν γίνεται. Έχει φτάσει ήδη 7 παρά 10, τα ξυπνητήρια μου χτυπούν συνεχόμενα από τις 6 και 25 και δεν άντεχα καθόλου να σηκωθώ. Πρέπει γρήγορα να ετοιμαστώ για το γραφείο και να ετοιμάσω και το πρωινό να πάρω μαζί.
Δεν πρόλαβα το βράδυ. Η δουλειά, μόλις μπήκα στο αυτοκίνητο, έχει απίστευτη ζέστη όμως, και φεύγω για να πάω, όχι για προπόνηση σήμερα, για προπόνηση πήγα χθες και προχθές. Σήμερα έχω meeting από τα meetings που μου αρέσουν πάρα πολύ, δουλειά μαζί με διασκέδαση, όταν την κάνεις με ανθρώπους που συμπαθείς πάρα πολύ και που θέλεις πάρα πολύ και που περνάς πολύ ωραία. Έχω ένα πάρα πολύ σημαντικό ραντεβού. Αυτά θα πω για τώρα. Ψεύτικος είσαι. Τι θα φάμε. Λοιπόν, έχω πάθει σοκ. Έχω έρθει στο σπίτι της Ιωάννας, η οποία έχει αυτή τη κάμερα, Canon επίσης, EOS επίσης, με τον ίδιο φακό με το δικό μου. Αλλά αυτό είναι για κάποιο λόγο καλύτερο. Και αυτός είναι ο Zed. Είναι ο καλύτερος. Είναι ο καλύτερος, δεν το πιστεύω. Κοίτα. Γράφει πολύ ωραία. Εντάξει. Σαν λιονταράκι. Είναι κούκλος. Και αυτή είναι η Ιωάννα. Hello. Λοιπόν, έχω εκνευριστεί τώρα κάπως με αυτό. Θα δούμε τι θα κάνω. Θα στείλω στην Canon, δεν ξέρω τι θα κάνω. Αυτό δείχνει καλύτερα, πιο ευρυγόνια, ενώ είναι ο ίδιος φακός και δεν έχω καταλάβει γιατί. Λοιπόν, τώρα θα σας αφήσουμε γιατί θα κάτσουμε να δουλέψουμε, να φάμε, να παραγγείλουμε και βλέπουμε. Λοιπόν, εγώ πήρα εσείς μπιφτέκια. Με τι? Με πουρέ. Α, όπως σου είχα πάρει εδώ. Και πήρες και τι? Σε περιμένω. Όχι, παιδί μου, φάε. Εγώ τι να. Φέρε μου το. Τον κατάλογο. Κάτσε να κάνω λίγο δουλειά. Τώρα δεν ξέρω ποιο καπάκι είναι το δικό σου και ποιο είναι το δικό μου. Λοιπόν, θα φάω σωστά. Δεν θέλω όμως πάλι τα μπιφτέκια γιατί τα πήρα. Ήταν ωραία. Ναι. Ωραία, καλύτερα. Αλλά σκεφτόμουν ή να πάρω ψαρονέφρι με πουρέ. Να ξέρεις και το φιλέτο πιπεράτο είναι πάρα πολύ. Κοτόπουλο. Στήθος κοτόπουλο χάρη. Όχι, φιλέτο λες εσύ το μοσχάρι. Δεν τρώω. Όχι, δεν θέλω μοσχάρι. Τρώω, αλλά όχι πολύ συχνά. Τώρα δεν το έχω κέφι. Ούτε χοιρινό τρώω εκτός από το ψαρονέφρι που είναι τελείως στενό. Ναι. Ή να πάρω στήθος κοτόπουλο ή να πάρω ψαρονέφρι που δεν θα φτιάξω ποτέ. Ψαρονέφρι πάρα. Καλύτερα. Αφού παίρνουμε απ' έξω. Με πουρέ. Mm-hmm. Ή με ρύζι. Με πουρέ. Πάρε το τηλέφωνο εσύ. Για να δούμε. Ναι. Μου θυμίζει μήτρα. Μήτρα! Μου θυμίζει λόγο για γυναικολογικό. Πού είναι το κινητό? Μου καλά στραβή. Λοιπόν, εμείς τελειώσαμε τη δουλειά μόλις τώρα. Η ώρα έχει πάει 9 και 26 και είμαστε πανέτοιμες να δούμε εμείς τώρα, οι άσχετες, να δούμε τον αγώνα. Ψάχνουμε που είναι ο αγώνας, αυτό είναι το θέμα. Του Ολυμπιακού. Και εγώ αυτό πήγα να κάνω. Αυτό. Αλλά δεν ξέρουμε σε τι κανάλι είναι. Εγώ δεν φαίνομαι, εδώ φάνηκα. Θα το βρούμε, θα κάτσουμε τώρα να δούμε τον αγώνα. Εγώ δεν ξέρω τι ώρα θα γυρίσω σπίτι, γιατί θα φύγω. Δεν ξέρω πότε θα φύγω. Άμα πηγαίνει καλά η ομάδα, θα κάτσω. Συμφωνώ με το χαρακτηρισμό του Γιώργου Γελάκη στο πριγκέ, ένα σοφός του ποδοσφαίρου.
Τι γίνεται? Θέλω να την ανοίξω το πίτσι. Εμείς διώξαμε τα αγόρια και βλέπουμε μπάλα. Θα φάμε πίτσα, μπύρες δεν έχουμε. Κατά τα άλλα είμαστε μέσα στο κλίμα. Θες να πιάσω κάτι? Νομίζω θέλω να κάνω το άνοιγμα. Για κάνε. Πού θα τη βάλουμε? Θα βάλουμε αυτήν εδώ. Για τώρα. Έτσι να διώξουμε αυτό. Και αυτό. Τελικά, οι 15 ώρες δουλειά σήμερα κάπως αξίζανε. Καλημέρα, Πέμπτη σήμερα. Πω πω, κομμάτια, μας ξενύχτησε ο Ολυμπιακός. Εγώ δεν το πιστεύω. Δεν είχε τύχει να ξαναδώ και δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι τόσοι πολλοί πήγαν μετά στον Πειραιά και μέχρι τις 5 το πρωί αυτά σε λέει η ομάδα στον Πειραιά τώρα. Τώρα το είδα στο κινητό, δεν έχω πολύ καταλάβει ακόμα, δεν έχω δει, σηκώνομαι όμως, γιατί είναι Πέμπτη και όχι Σάββατο. Θα πάρω ένα 20 λεπτό να ανοίξω το σπίτι και να συμμαζέψω τα πολλά πολλά. Δεν θα φάω ακόμα και ξεκινάω κατευθείαν δουλειά, γιατί η δουλειά έχει ξεκινήσει. Είμαστε αρκετές ώρες αργότερα. Η ώρα είναι 5:30. Είχα μια πάρα πολύ δύσκολη μέρα. Είχα κανονίσει να πάω στην προπόνησή μου. Είχα ήδη φορέσει τα ρούχα της προπόνησης. Αλλά δεν μπορούσα. Πιέστηκα πάρα πολύ. Όχι για την προπόνηση και όχι σωματικά. Πιέστηκα πάρα πολύ ψυχολογικά. Πάρα πολύ. Αλλά όταν λέω πάρα πολύ, πάρα πολύ. Είχα πολύ δύσκολη μέρα και επειδή είμαι και σε μια περίοδο που πιέζομαι πάρα πολύ έτσι κι αλλιώς στο κομμάτι δουλειάς. Βασικά πιέζομαι πάρα πολύ γιατί έχω πάρα πολύ δουλειά και δεν έχω πολύ, ούτε καν λίγο ποιοτικό χρόνο για μένα. Έχω ελάχιστο ποιοτικό χρόνο για μένα. Προσπαθώ να βρω τις ισορροπίες αλλά κάποια πράγματα δεν αποφεύγονται. Τέλος πάντων, τελείωσα κάποια meeting και μετά από πολλές, πάρα πολλές ώρες στο τηλέφωνο. Στο τηλέφωνο εννοώ ή σε Google Meet ή σε Teams Meeting ή σε οτιδήποτε, είπα δεν μπορώ, θέλω να πάρω το χρόνο μου. Στην αρχή ένιωθα πως δεν θέλω καν να πάω μέχρι το σούπερ μάρκετ, καν, επειδή είχα να πάω στο σούπερ μάρκετ, το μυαλό μου δεν μπορούσα, ένιωθα εδώ στο κεφάλι μου, δεν πονάει το κεφάλι μου, αλλά ένιωθα μία πίεση, σαν να έχω δουλέψει συνεχόμενα 30 μέρες, δεν ξέρω κι εγώ. Και μιλούσα με την Ιωάννα στο τηλέφωνο και μου είπε πήγαινε στο σούπερ μάρκετ θα σου κάνει καλό, πήγαινε στο σούπερ μάρκετ θα σου κάνει καλό και έτσι ντύθηκα και πήγα στο σούπερ μάρκετ και όντως νιώθω αρκετά καλύτερα σε σχέση με πριν. Δεν έχω φάει τίποτα πέρα από το πρωινό, γι' αυτό και έκανα τώρα ένα σμούθι με κάμποση πρωτεΐνη, φράουλες και γάλα βρώμης. Και χρειάστηκα αυτό. Να πάρω το χρόνο μου και επειδή το vlog αυτό που κάνουμε είναι ένα εβδομαδιαίο vlog, υπάρχουν, βλέπετε και τα πάνω και τα κάτω, υπάρχουν στιγμές που περνάς πολύ ωραία όπως χθες το βράδυ και στιγμές που σου βγαίνει κάποια πίεση. Στενοχωρήθηκα πάρα πολύ για το κομμάτι προπόνησης γιατί πραγματικά δεν έχω καμία μέρα μέσα στις επόμενες ημέρες για να βάλω προπόνηση.
γιατί θα κάνω πράγματα άλλα βέβαια για μένα. Αύριο είναι η μέρα, αύριο θα περάσω προσωπικό χρόνο. Κυριακή θα περάσω προσωπικό χρόνο, με σύντροφο, με φίλους που θέλω να δω κτλ. Αλλά γυμναστική θα μπορούσα να ξαναπάω τη Δευτέρα. Όμως μίλησα λίγο με τον εαυτό μου, τα είπαμε, έτσι προσπαθώ. Υπάρχουν δύο φωνές, μία πιο λογική, η άλλη πιο αγχώδης μες στο κεφάλι μου. Και προσπάθησα να επικρατήσει η λογική και να πω στον εαυτό μου να μην ταράζομαι, να μην στενοχωριέμαι, να μην αγχώνομαι, να μην στρεσάρομαι και γι' αυτό. Θα κάνω, αν προλάβω, ένα περπάτημα έξω το Σάββατο και μία προπόνηση στο σπίτι από τα πακέτα του σπιτιού, που γι' αυτό τα έχω άλλωστε, ώστε όταν δεν προλαβαίνω να πάω στο γυμναστήριο να κάνω κάποιο πρόγραμμα σπιτιού. Η προπόνηση που έχασα ήταν προπόνηση ποδιών, οπότε θα μπω στο πακέτο του σπιτιού, θα μπω σε ένα legs workout, ή legs και glutes, ή glutes οτιδήποτε, ή ανάλογα αν θέλω να δώσω έμφαση σε κάτι συγκεκριμένο ή προτιμώ ένα total πόδια, και θα κάνω αυτήν την προπόνηση και μια χαρά. Και ούτε γάτα, ούτε ζημιά και όλα καλά. Και ήδη νιώθω πολύ καλύτερα. Παρ' όλα αυτά δεν έχω όρεξη για πολλά, οπότε έκλεισα κινητά και θα κλείσω και την κάμερα τώρα. Θα τακτοποιήσω τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ και θα πάρω λίγο το χρόνο μου να συγκεντρωθώ, να οργανώσω τις επόμενες μέρες που έχουν αρκετή δουλειά και να πάρω και λίγο χρόνο για να ξεκουραστώ σήμερα. Αυτό θα γίνει. Δεν είναι κάθε μέρα ίδια και δεν πειράζει. Αυτό ήταν για σήμερα. Μέχρι αυτό το σημείο είχα προλάβει να γυρίσω. Ελπίζω να σας άρεσε, να θέλετε να δείτε και το επόμενο. Αν ναι, και αν θέλετε να μου δείξετε την αγάπη σας και τη στήριξή σας, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Οπωσδήποτε like και φυσικά ό,τι μα ό,τι σχόλιο θέλετε να μου γράψετε και θα τα πούμε στα σχόλια. Φιλιά πολλά, τα λέμε στο γνωστό μας ραντεβού την επόμενη Δευτέρα.